Κυριολεκτικά στα ύψη έχει ανέβει το θερμόμετρο της Ουκρανο-Ρωσικής σύγκρουσης στο Χάρκοβο, με το ρωσικό καύσωνα να έχει εξαπλωθεί και να πλήττει ένα πολύ μεγάλο τμήμα της περιφέρειας, καθώς το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας επιβεβαίωσε την εκτίμηση που είχαμε κάνει στις 23 Ιουλίου, στην οποία είχαμε πει ότι αναμένεται να προχωρήσουν και άλλο οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις στην ευρύτερη περιοχή και ειδικότερα στην κατεύθυνση του Βολτσάνσκ, νότια, βαθιά μέσα στο Χάρκοβο, παίρνοντας υπό τον έλεγχό τους πολλά τετραγωνικά χιλιόμετρα εδάφους, κάτι που συνέβη και συνεχίζει να γίνεται, με τη ρωσική πλευρά να ανακοινώνει ότι ο οικισμός Ζαχάροφκα, στον οποίο είχαμε αναφερθεί, τέθηκε πλέον υπό πλήρη ρωσικό έλεγχο, ενώ άλλες μονάδες του ρωσικού στρατού προωθήθηκαν νοτιότερα, φτάνοντας στις παρυφές χωριών, τα οποία και αναμένονται να πέσουν στα χέρια των Ρώσων εντός λίγων ωρών. Ναι, η Ζαχάροφκα έπεσε όπως περιμέναμε, αλλά εκτός από αυτήν και την προώθηση των Ρώσων νοτιότερα, όπως και την επίθεση που έχουν ξεκινήσει στο Μπίλι Κολοτιάς, οι Ρώσοι πήραν και το χωριό Ιβάσκινο, προχωρώντας έτσι ταυτόχρονα και από το ανατολικό μέτωπο του Χάρκοβο. Το σχέδιο λοιπόν είναι πλέον ξεκάθαρο. Ο ρωσικός στρατός θέλει να δημιουργήσει έναν κλειό, να περικυκλώσει τις ουκρανικές δυνάμεις που βρίσκονται σε αυτό το μεγάλο κομμάτι γης και να τους εξολοθρεύσει ή να τους αναγκάσει να παραδοθούν. Μιλάμε δηλαδή για τη δημιουργία ενός ακόμα καυτού ρωσικού καζανιού και φυσικά για την απώλεια ενός πάρα πολύ μεγάλου κομματιού εδαφών στο Χάρκοβο, που θα φέρει σίγουρα σε πολύ δύσκολη θέση την ουκρανική ηγεσία στο Κίεβο, που προσπαθεί συνεχώς να πείσει ότι έχει αντιστρέψει την κατάσταση στην Ουκρανο-Ρωσική σύγκρουση. Η πραγματικότητα όμως είναι διαφορετική και όπως όλα δείχνουν, ο ρωσικός καύσωνας που πλήττει το Χάρκοβο λίγο πριν μπει ο μήνας Αύγουστος θα συνεχιστεί και θα κάψει τις όποιες ελπίδες έχουν οι Ουκρανοί για το πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση σε αυτή την περιφέρεια.